και εσύ συνέχεια δίπλα του. Πες μας και εσύ. Πριν το δίπλα τους, κυρία Αθηνά, γεια σας και από μένα. Καταρχήν να σας ρωτήσω, ήσασταν στο γήπεδο εσείς? Όχι, δεν ήμουν στο γήπεδο, αν είχα ιδέα. Τι έγινε στο γήπεδο καταρχήν? Βασικά, στο 7ο λεπτό σχεδόν μόλις ξεκίνησε το μάτς, ναι. Σε μια σύγκρουση που είχε με παίκτη του αντίπαλου αγώνα, από ό,τι καταλάβαμε στον αέρα πιθανό μια γωνιά στο κεφάλι και έπαιζε κάτω αιμόφυστος. Ναι. Αμέσως πρίστηκε πάρα πολύ το μάτι του. Είδε τον εκεί ο γιατρός του γηπέδου και ο άνθρωπος έκρινε αναγκαίον ότι πρέπει να μεταφερθεί με ασθενοφόρο. Ναι. Υπήρχε ασθενοφόρο και το μετέφερε? Καταρχήν. Νομίζω καλέσαν ασθενοφόρο. Μάλιστα. Εντάξει, πήγε στο ασθενοφόρο κανονικά, έδιε στις πρώτες βοήθειες. Σας ειδοποίησαν και σας υποψιάζουν στο νοσοκομείο, πήγατε κι εσείς? Όχι, κανένας. Τίποτα δεν ειδοποίησαν κανέναν, πήγε μόνος του. Μάλιστα. Και τι έγινε εκεί, στο νοσοκομείο που σας είπε? Μετά πήγαν στο ασθενοφόρο, πήγαμε το ασθενοφόρο τελικά στο νοσοκομείο. Έβαλαν τον έτσι σε έναν κρεβάτι και λέει του Αγίου Νοσηλευτής 10 ευρώ. Λέει του, εντάξει, έφυγε που είχαμε προετοιμασμένος, διότι πρέπει να έρθει το ασθενοφόρο, αφού τον είδε ο γιατρός. Κατάφερε οι άνθρωποι που ήταν και μαζί, δεν το έκαμε για πράγματα, ξέρω εγώ, έδειχε και το πορτοφόλι. Άρα φίλε μου άνοιξε το λαϊ του το πορτοφόλι μου και πιάσε 10 ευρώ, δεν μπορώ να κινηθώ λαϊ του. Έβαλε το χέρι του, πιάσε 10 ευρώ και μετά ήρθε ο γιατρός. Ήρθε ο γιατρός, είδε το, μόλις είναι το τραύμα, λέει του πρέπει να κάνεις ακτινογραφία. Μάλιστα, να κάνω ακτινογραφία. Μπαίνει στην ακτινογραφία και τα λοιπά, λέει του να περιμένει σε 10 αποτελέσματα της ακτινογραφίας. Ενώ αξία μπορούσε, φαντάζομαι, και από ό,τι έμαθα είχε και πρόβλημα μάτι. Δηλαδή η εικόνα του ανθρώπου δεν ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος θα του ζήσει 10 ευρώ κτλ. Αν είχε τρόπο τώρα να σας στείλω φωτογραφίες, δεν έχω πρόβλημα, έχω τα λόγια στο κινητό μου. Κάποιος που δεν καταλάβει, δηλαδή. Να μας τα στείλεις, κυρία Αθηνά μου, να μας τα στείλεις και θα δείξω σε πολύ λίγο. Στείλε μας τα σε λίγο, θα σας πάρει η Άντρη Αντωνίου, η παραγωγός μας, η Άντρη, και θα τα δείξουμε κι εμείς, ναι. Ναι, δηλαδή ένα πράγμα που ήταν φανές. Ναι. Η πλευρά του αριστερή μεταμορφώθηκε και έξω, το μάτι του έκλεισε και κάτω ήταν όλο αιμάτωμα εσωτερικό που φαίνεται να κραγεί από ώρα σε ώρα. Ο ίδιος δεν ήταν κάθε θέση να μιλήσει, να τους εξηγήσει τι έγινε. Ναι. Τέλος πάντων, μπήκε στην ακτινογραφία Ναι. και είναι πίσω ο γιατρός, λέει του, είδα την ακτινογραφία του, όχι, δεν ήταν μπροστά, δεν είχε μπροστά τις ακτινογραφίες, να τους δείξει. Είπε του επία μέσα, είδα τις ακτινογραφίες σου, λαλή της τι, κομμαστιάστηκα διότι κατάλαβε το. Λέει του, όχι, δεν έχεις τίποτε, λέει του, απλά έναν κόστομα και να περάσει, λαλή του, να σου δώσω και ένα παψίκονο, να τα πάρεις τα χαπούσκια και να πίνεις κάθε 8 ώρες. Έχουμε και τα χάπια στο σπίτι. Δίνει του και το χαρτί που έγραφε πάνω, που μου το έφερε σπίτι, τα ακοσικά του δικοματικού και το έκανα και άδεια μια ημέρα το καλό. Τώρα είμαι και άδεια. Και ήρθε σπίτι ο Βασίλης, έτσι, Βασίλης. Ναι, ήταν αδερφός του, έφερε τον. Μπήκε σπίτι, εγώ ήταν να πεθάνω που τον είδα. Ήταν χάλια. Μόλις έκανε τη διαδρομή που πάνε στο σπίτι, εμετούς ασταμάτητους. Μπήκε στο σπίτι, εμετούς ο ένας πίσω από τον άλλον. Δεν καταλαβαίνεις τι ελάλεν, δηλαδή που το χτύπα στο κεφάλι, δεν ξέρει τι ελέν, πόνους αφόρητους. Και αμέσως πήραμε το στο αυτοκίνητο και πήραμε το σε ιδιωτική κλινική. Παίρνουμε το στην κλινική, με τι συνεχίζονται κανονικά. Μπήκε μέσα, ήταν ο παθολόγος, είπαμε του τι έγινε στο γενικό. Κάλεσε πρώτα, ήταν τον νευρολόγος, λέει του πρέπει η εισαγωγή να αμέσως, έτσι αλλιώς πρέπει να εξετάζεσαι. Εν τω μεταξύ σημείωσε ότι δεν πήγε στο αξονικό. Δηλαδή με ένα χτύπημα στο κεφάλι, μπορούσε να έχει αιμάτωμα στον εγκέφαλο. Μια ακτινογραφία στα σαγόνια του έκαναν, λέτε. Δεν τον έβαλα στον αξονικό, μάλιστα. Το κάτω ζυγωματικό είναι εκείνο που έχουμε κάτω από το μάτι. Το πρώτο που βρίσκεις κάτω από το μάτι. Αυτό, ναι. Ναι. Όμως με το χτύπημα στο κεφάλι, το πιο λογικό είναι να γίνει αξονικό πρώτα για να τυχόν αιματώματα. Είναι εκείνο που φοβηθήκαν. Και του έκανα στο ιδιωτικό νοσοκομείο. Στο ιδιωτικό το έκαναν αμέσως. Στο γενικό μόνο την ακτινογραφία που τότε του έδειξαν καν. Δεν την έδειξαν καν. Εγώ είδατε πίσω και είσαι μια χαρά. Και τελικά. Μετά έκαμε το αξονικό του. Εντάξει, εγώ ήμουν μέσα παρόν που έκαμε το αξονικό. Λέει του να σου κάνω και την ακτινογραφία. Το αξονικό τελικά ήταν καλό, δεν είχε αιμάτωμα οτιδήποτε. Φώνασε ο άνθρωπος του αμέ, για όνομα του Θεού λαλή του. Είσαι κομμάτια. Εγώ μέσα να ακούω τώρα.
Λέει του είναι το δικοματικό συγγενικό, ενώ πως ένα γυαλί λέει του πω αν το σπάσει και μείνεις κουσίψα, λέει έτσι είσαι, λέει του. Κάλεσα να μέσα στον αθροχειρούργο, λέει του, αν δεν θα χειρουργείο, λέει, δεν έχεις επιλογή. Μετά ήρθε και ο Ριλάς, ήταν χτυπημένη και η μύτη του, το διάφραγμα, η μύτη του στη μια πλευρά. Και χειρουργήθηκε για 4 ώρες. 4,5 ώρες, έκαμε τον γεγναθοχειρούργο σε διάφραγμα. Έχετε σκοπό να κινηθείτε νομικά εναντίον του νοσοκομείου? Να κινηθούμε νομικά. Δηλαδή, εγώ, αν δεν έκαμε τους εμετούς και έπρεπε για ύπνο, διότι εν μέρη πριν ήταν με κάτι φυλακμένο, πένταχα, δεν έχω κάτι αφού μου είπαν. Αν δεν έκαμε εμετούς να κινηθεί και ποιος ξαναξυπνούσε. Μάλιστα. Λοιπόν, είναι αυτό που κουβεντιάζαμε πριν με τον Υπουργό Υγείας. Κυρία Αθηνά μου, θα επικοινωνήσω για να μας στείλει φωτογραφίες να δείξω του κόσμου για να καταλάβει και ο κόσμος γιατί μιλούμε. Και να πούμε ότι ευχαριστούμε πάρα πολύ περαστικά στο σύζυγό σας. Σε μισή ώρα, Παύλο, από το απλό παυσίπονο βρέθηκε ο άνθρωπος στο χειρουργείο. Ναι, είναι αυτό που λέγαμε ότι δεν υπάρχει δημόσια υγεία. Τα λέμε και τα ξαναλέμε ότι έχουμε μετατραπεί σε ένα συνοθήλευμα και εκεί κάποιοι ηρωικά, κάποιοι δεν μπορούν, κάποιοι δεν αντέχουν και υποφέρει ο κόσμος και οι υπόλοιποι παρακολουθούμε. Αμερίμνοι και χωρίς να μετέχουμε στη διαδικασία μέχρι να γίνει δικό μας το πρόβλημα. Μέχρι να γίνει δικό μας το πρόβλημα. Αν γίνει δικό μας το πρόβλημα, τρέχουμε σαν τους τρελούς. Και επειδή σίγουρα δεν είναι κανάλια. θέμα επίπεδου γιατρών, δεν μπορεί σε 5 λεπτά στο ιδιωτικό τομέα να βλέπουν απευθείας το πρόβλημα και στο δημόσιο